Ξεκινάμε λοιπόν! Για την κατάβαση του ποταμού επιλέξαμε την Riverland Outdoor Activities και την Aero Friends. Απαραίτητη προϋπόθεση για την δραστηριότητα αυτή, ο εξοπλισμός. Εδώ η Riverland μας εγγυάται ασφάλεια και άνεση για κάθε δραστηριότητα που θα επιλέξουμε. Με βασικό μέλημα την προστασία της φύσης και κύριο στόχο την ανακάλυψη της περιοχής, η Riverland συμβάλλει στην επανασύνδεση του ανθρώπου με το φυσικό περιβάλλον. Πάνω από 20 πέτρες δραστηριότητες στο ποταμό Νέστο γεμάτες περιπέτεια, περιμένουν να τις ανακαλύψετε. Συνοδηγός μας σε αυτή την κατάβαση και η Aero Friends. Οι οδηγοί μας, με εμπειρία πάνω από 20 έτη, μας εκπαιδεύουν και μας δίνουν τις απαραίτητες οδηγίες για μια ασφαλή και απολαυστική διαδρομή. Και η κατάβαση στο ποταμό Νέστο ξεκινά.